με τον αρχιμανδρίτη Δανιήλ Ψωίνο. Σας καλωσορίζουμε, φίλοι ακροατές, στο ραδιόφωνο της Πειραϊκής Εκκλησίας, το ραδιόφωνο που μιλάει στην ψυχή μας, στην εκπομπή «Η Σοφία του Λόγου Παρηγοριά στην Καρδιά» με τον πατέρα Δανιήλ Ψωίνο. Σήμερα κοντά μας είναι ο Βαγγέλης ο Σφακιανάκης, ο οποίος ρυθμίζει τον ήχο και επιλέγει τη μουσική, ενώ όπως πάντα στα τηλέφωνα και στους τηλεφωνικούς αριθμούς 210-41-18-602 και 210-41-18-640 η γνωστή και προσφυλή σε όλους σας Φίβη Κωνσταντέλου για να ακούσει τα δικά σας τηλεφωνήματα για να δεχθεί τις δικές σας παρατηρήσεις. Πιστοί, αγαπητοί αδελφοί και φίλοι ακροατές του ραδιοφώνου της Πειραϊκής Εκκλησίας, στο εβδομαδιαίο ραντεβού μας βρισκόμαστε και πάλι σε αυτήν την μεγάλη αγκαλιά, σε αυτή τη ζεστή συχνότητα του ραδιοφώνου της Πειραϊκής Εκκλησίας, για να αναπτύξουμε τι άλλο αυτήν την αδελφική, αυτήν την αγαπητική, εάν θέλετε, συνομιλία, σχέση μεταξύ μας. Αυτήν την συνομιλία που έχει ως σκοπό βεβαίως να παρηγορήσει τις καρδιές μας, να δώσει φτερά στην ελπίδα μας, να μας κρατήσει όρθιους σε αυτές τις δύσκολες ημέρες και σε αυτούς τους δύσκολους, χαλεπούς και επικίνδυνους καιρούς που ζούμε, αλλά και να μεταφέρει εκείνο τον ζίδωρο θεϊκό λόγο μέσα μας, εκείνο τον λόγο που καθίσταται πάντοτε ικανός να μας οδηγήσει, όπως πολύ ωραία λέει και η Αγία Γραφή, εις νομάς σωτηρίους. Σήμερα, φίλοι ακροατές και αγαπητοί αδελφοί, το θέμα μας θα είναι ένα θέμα που όλους μας λίγο πολύ μας πονάει ή όλους μας λίγο πολύ κάποιες φορές μας έχει επηρεάσει ή έχει προσπαθήσει να μας βλάψει. Ποιο είναι αυτό το θέμα? Ο φθόνος. Αυτή η μεγάλη κακία που φωλιάζει πολλές φορές μέσα στις καρδιές όλων ανεξαιρέτως και των κληρικών ίσως και των λαϊκών και των μεγάλων και των μικρών, αυτός ο φθόνος που προσπαθεί να μεταφέρει την κακία και το κακό γενικότερα προς κάθε κατεύθυνση, προς κάθε άνθρωπο, προς κάθε κατάσταση και να επιφέρει κέρια πλήγματα και κέρια χτυπήματα. Μου έκανε εντύπωση κάποτε όταν ξεκίνησα να αντιλαμβάνομαι κι εγώ ως άνθρωπος τι συμβαίνει γύρω μου. Μου έκανε εντύπωση, λέω, πως κάθε βράδυ αυτό το φως, αυτή η λάμψη χανόταν και τα πάντα βυθίζονταν στο σκοτάδι. Και σε ακόμα μικρότερη ηλικία, κάθε φορά που έβλεπα τον ήλιο να χάνεται πίσω από τα βουνά, προσπαθούσα να προσεγγίσω τη μητέρα μου ή τον πατέρα μου για να νιώσω κοντά τους εκείνη την ασφάλεια, εκείνη τη θαλπορή, για να ξεπεράσω τέλος πάντων τον φόβο του σκοταδιού που θα ερχόταν. Μου είχε κάνει εντύπωση πως τα πάντα αλλάζουν από τη μια στιγμή στην άλλη, πως τα πάντα παραδίδονται στο σκοτάδι. Μεγαλώντας όμως και βλέποντας καλύτερα τα πράγματα και τις καταστάσεις και παίρνοντας τέλος πάντων τη ζωή στα χέρια μου, είδα πως τελικά αυτή η εναλλαγή του φωτός και του σκότους δεν είναι και τόσο τραγικό ή δεν είναι και τόσο σημαντικό. Υπάρχει κάτι πολύ χειρότερο. Υπάρχει κάτι πολύ χειρότερο από το σκοτάδι. Είναι το σκοτάδι της ψυχής μας. Το σκοτάδι εκείνο που επιφέρει το μίσος όταν έρθει και φωλιάσει μέσα στην ψυχή, μέσα στην καρδιά του καθενός. Εκείνο το μίσος που κάνει τον άλλον άνθρωπο να γίνεται ο εχθρός μας. Ξέρετε, φίλοι ακροατές, ο άλλος, ο διπλανός μας, έτσι όπως απλά τον ονομάζουμε, ο φίλος μας, ο απέναντί μας, δεν είναι η κόλασή μας,
αλλά είναι ο παράδεισός μας. Αυτό τονίζει η διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Αυτό βλέπουμε να κυριαρχεί και μέσα στη λατρεία της. Κάθε φορά που ο ιερέας λέει «εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα», αυτό ακριβώς τονίζει πως η σωτηρία μας πρέπει να περάσει μέσα από τον άλλον και τελικά θα σωθούμε όλοι μαζί σε μια κοινωνία, γιατί ο παράδεισος δεν είναι τίποτε άλλο παρά αυτή η κοινωνία. Εάν προσπαθήσουμε να σωθούμε μόνοι μας, τότε ποτέ αυτό δεν θα το καταφέρουμε. Ο άλλος λοιπόν, ο συνάνθρωπός μας, δεν είναι η κόλασή μας, δεν θα πρέπει να είναι η κόλασή μας, αλλά ο παράδεισός μας. Γίνεται όμως, φίλοι ακροατές, ο άλλος κόλασή μας πότε? Όταν εμείς δεν γινόμαστε για αυτόν ο παράδεισός του. Όταν εμείς δεν κάνουμε εκείνα τα πράγματα ώστε να είμαστε ο δρόμος που θα οδηγηθεί και εκείνος στη σωτηρία. Όταν εμείς δεν γινόμαστε τον παράδεισος για αυτόν. Και όλα αυτά τα καταφέρνουμε εντός εισαγωγικών. Βάλτε αυτό το καταφέρνουμε όταν επιτρέψουμε να φωλιάσει το μίσος μέσα στην ψυχή μας, μέσα στην καρδιά μας, όταν το μίσος είναι υπαρκτό και φανερό μέσα στη ζωή μας. Βέβαια, το μίσος δεν μπορούμε να το καταπολεμήσουμε πάλι με μίσος. Πολλές φορές, θέλοντας να ξεπεράσουμε μια τέτοια κατάσταση την οποία αντιλαμβανόμαστε, το προσπαθούμε αυτό πάλι με τον ίδιο τρόπο, με το μίσος. Όχι, μόνο η αγάπη μπορεί να ξεπεράσει το μίσος. Θυμηθείτε, ας θυμηθούμε όλοι μας μάλλον, τι λέει ο Απόστολος Παύλος κάπου εκεί στην Αγία Γραφή. «Το αγαθόν διώκεται το κακόν». Με το αγαθό μπορούμε, με το καλό μπορούμε να ξεπεράσουμε το κακό. Και όπως έχουμε ξαναπεί και δεν θα σταματήσουμε να το κάνουμε αυτό, γιατί είναι η αλήθεια, η αγάπη είναι εκείνος ο τρόπος που ξεπερνάει τα πάντα. Η αγάπη είναι εκείνο το κλειδί που ανοίγει όλες τις πόρτες. Δεν μπορούμε λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί, το σκοτάδι να το καταπολεμήσουμε πάλι με σκοτάδι. Μόνο το φως μπορεί να νικήσει το σκοτάδι. Και όπως πολύ όμορφα τονίζει μια κινεζική παροιμία, δεν πρέπει, λέει, να μισούμε το σκοτάδι, απλά να ανάψουμε ένα φως, ένα κερί, και τότε το σκοτάδι από μόνο του θα διαλυθεί, από μόνο του θα σκορπίσει. Γι' αυτό λοιπόν, φίλοι ακροατές, μη φοβόμαστε το σκοτάδι της νύχτας που απλώνεται γύρω μας. Να φοβόμαστε πιο πολύ το σκοτάδι του μίσους που κυριαρχεί όχι γύρω μας, όχι πάνω μας, όχι κάπου αλλού, αλλά μέσα μας, μέσα στην καρδιά μας, στα τρίσβαθα του εαυτού μας. Και βέβαια, είναι αναγκαίο να γνωρίζουμε πως αυτός που κρατάει φθόνο στην καρδιά του είναι αυτός ακριβώς ο ίδιος, σαν να κρύβει φίδια στον κόρφο του. Πολλές φορές επιχειρούμε μέσα από το μίσος, μέσα από τον φθόνο, να ξεπεράσουμε κάποια αναπάντεχα, κάποιες δυσκολίες, κάποιους ανθρώπους, να φέρουμε τέλος πάντων, έτσι να το πούμε πιο απλά, μια έκβαση στη ζωή μας, στη στράτα μας. Όμως ο φθόνος, το μίσος, επιβάλλεται να γνωρίζουμε πως δεν πιάνεται ποτέ φίλος. Θα το πω απλά και συγχωρέστε με, κάποτε θα μας τη φέρει, κάποτε θα τον βρούμε ενάντιό μας, θα είναι απέναντί μας και βεβαίως τα αποτελέσματά του θα είναι πολύ μα πολύ επιβλαβή για εμάς. Οι αρχαίοι πρόγονοί μας, αυτοί οι σοφοί άνθρωποι που μοίρασαν τον πολιτισμό και τα φώτα σε όλο τον κόσμο, είχαν αντιληφθεί και το μεγάλο κακό που επιφέρει το μίσος και ο φθόνος. Και έτσι όπως πολύ ωραία το έκαναν και με άλλα πράγματα, αποτύπωσαν πάνω στην πέτρα, πάνω στο μάρμαρο,
το τι σημαίνει, τι μπορεί να σημαίνει ο φθόνος. Με έναν τρόπο άριστο είχαν λαξεύσει στο μάρμαρο έναν άνδρα που στο χέρι του κρατούσε ένα φίδι τρομερό. Και ακούστε φίλοι ακροατές τούτη τη λεπτομέρεια. Το φίδι είχε μπήξει το φαρμακερό του κεφάλι στο στήθος του και του κατέτρωγε τα σωθικά. Φρικτούς πόνους δοκίμαζε ο δυστυχής που ήσαν ζωγραφισμένοι στο πρόσωπό του. Όλα αυτά, όπως σας είπα, λαξευμένα στο μάρμαρο. Δεν είχε όμως τη δύναμη να πετάξει από το χέρι του το φίδι και να λυτρωθεί. Το κρατούσε και το ζέστενε μέσα στη χούφτα του. Το τροφοδοτούσε με τα ίδια του τα σπλάχνα και βεβαίως το γιγάντωνε με το ίδιο του το αίμα. Κάπως έτσι, παραστατικά, είδαμε πως ενεργεί ο φθόνος ακόμα και σε αυτό το ίδιο το αφεντικό του, να το ονομάσουμε έτσι. Είναι αυτό που είπαμε και προηγουμένως. Ο φθόνος ποτέ δεν μπορεί να πιαστεί φίλος, γιατί ο φθόνος και το μίσος μόνο κακό κάνουν σε όλους και σε όλα. Η κακία και ο φθόνος, φίλοι ακροατές του ραδιοφώνου της Πειραϊκής Εκκλησίας, είναι για την ψυχή ό,τι η σκουριά για το σίδερο. Την φθείρει σιγά σιγά, ώσπου στο τέλος να την φάει ολόκληρη. Είδατε, πολλές φορές παρατηρούμε ένα σκουριασμένο σίδερο. Ξεκινάει λίγο-λίγο η σκουριά και άμα δεν την προσέξουμε, άμα δεν το φροντίσουμε, δεν το βάψουμε, αυτή η λίγη σκουριά στο τέλος θα φάει όλο το σίδερο, θα το κάνει σκόνη, τρίματα. Έτσι κάπως ενεργεί και ο φθόνος στην ανθρώπινη ψυχή. Πολλές φορές λέμε, εγώ είμαι καλός άνθρωπος, προσπαθώ, κάποια στιγμή μπορεί να μισήσω και λίγο, να φθονήσω και λίγο. Ξέρετε φίλοι ακροατές, αυτό το λίγο είναι η μεγάλη παγίδα που πολλές φορές στείνεται μπροστά μας και στην οποία πέφτουμε όλοι μας. Αυτό το λίγο είναι που θέλει προσοχή στη ζωή μας. Δεν σκοντάφτουμε, ξέρετε, σε μεγάλους ογκόλυθους, αλλά σε μικρά πετραδάκια. Έτσι λοιπόν και η μικρή αμαρτία, ο λίγος φθόνος, το λίγο μίσος είναι ικανά να μας κάνουν να σκοντάψουμε και ο Θεός ξέρει τι επιπτώσεις θα έχει αυτό το πέσιμο στην ψυχή μας, στη ζωή μας, στην καρδιά μας, αλλά και γενικότερα. Βέβαια, μιλάμε για το φθόνο, αλλά είναι αναγκαίο και πρέπει να γνωρίζουμε πως το να σε φθονούν είναι προνόμιο. Σημαίνει ότι κάτι έχεις. Στο χωριό μου λένε μια όμορφη παροιμία. Η καρυδιά εκείνη που έχει πολλά καρύδια επάνω της δέχεται τα περισσότερα πετροβολήματα για να πέσουν τα καρύδια. Έτσι λοιπόν και ο άνθρωπος που ενδεχόμενα έχει αρετές δέχεται το φθόνο και την κακία άλλων φθονερών ανθρώπων. Το να σε φθονούν λοιπόν είναι προνόμιο, όμως, και αυτό το όμως πρέπει να το προσέξουμε, το να φθονούμε εμείς κάποιους άλλους ανθρώπους, αυτό σημαίνει τη δική μας πνευματική αναπηρία, μία αναπηρία στην οποία επιβάλλεται να δώσουμε βάση, να την προσέξουμε, γιατί ίσως αυτή η αναπηρία, αυτός ο φθόνος να μας οδηγήσει στην καταστροφή. Ένας σοφός κάποτε, αναφερόμενος και αυτός στο φθόνο και στο μίσος, είχε πει το εξής: οι οχές δαγκώνουν από φόβο. Το φίδι γενικότερα και ειδικότερα η οχιά δεν έχει άλλο τρόπο να αμυνθεί. Όταν νιώσει τον κίνδυνο δαγκώνει, προσφέροντας ή μάλλον μεταφέροντας το δηλητήριο, αυτό το φαρμακερό δηλητήριο, στο θύμα του. Όμως αυτό το κάνει όχι από φθόνο, αλλά από άμυνα.
Τα φίδια λοιπόν δαγκώνουν από φόβο, από άμυνα. Οι άνθρωποι όμως, και αυτό να το προσέξουμε φίλοι ακροατές, δαγκώνουν από φθόνο. Μόνο ο φθόνος μπορεί να οδηγήσει ένα άνθρωπο στο να τα βάλει, στο να έρθει σε σύγκρουση με τον συνάνθρωπό του. Μην ψάχνουμε πολλές φορές να βρούμε άλλες αιτίες και άλλα κίνητρα. Πολύ δε χειρότερα, μην προσπαθήσουμε ποτέ να δικαιολογήσουμε μια τέτοια ενέργεια μίσους και φθόνου, λέγοντας χίλιες δυο αστήριχτες και αβάσιμες δικαιολογίες. Ο φθόνος είναι εκείνος που μας οδηγεί στο να αντιμετωπίσουμε εχθρικά ένα συνάνθρωπό μας. Πολλές φορές η αμαρτία της κατάκρισης είναι πολύ βαρύτερη από το ίδιο το παράπτωμα που κατακρίνουμε. Γιατί το λέω αυτό? Διότι, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν φτάνει στο να πιαστούμε στα χέρια με τον άλλον για να δείξουμε ότι τον φθονούμε. Μπορούμε αυτό να το δούμε ξεκάθαρα ακόμα και στα ίδια μας τα λόγια. Όταν πέφτουμε στο μεγάλο αμάρτημα της κατάκρισης, και αυτό το αμάρτημά μας έχει την αφετηρία του, έχει την ρίζα του, έχει την πηγή του, όπως θέλετε πείτε το, σε αυτόν ακριβώς τον φθόνο. Και βεβαίως πολύ συχνά συναντούμε ανθρώπους που από το πρωί ίσα με το βράδυ δεν κάνουν άλλη δουλειά παρά να σπέρνουν το δηλητήριο του φθόνου και του μίσους τους προς κάθε κατεύθυνση. Και βέβαια τέτοιοι άνθρωποι κάτω από αυτό το πρίσμα πάντοτε βλέπουν και αξιολογούν και τους άλλους ανθρώπους και τα πράγματα αλλά και τις καταστάσεις. Όλα είναι πικρά για αυτούς τους ανθρώπους που στο στόμα τους πάντα δεν έχουν τίποτε άλλο παρά χολή. Εκείνη τη χολή που χύνουν άφθονα για οτιδήποτε. Η μοίρα του φθονερού, φίλοι ακροατές, είναι να γεύεται και να καταπίνει το δηλητήριο που εκχυλίζει από τα ίδια του τα σπλάχνα. Τι παθαίνει δηλαδή ο φθονερός? Αυτοδηλητηριάζεται στο τέλος. Γεύεται την πικρή χολή, εκείνη τη χολή που ετοιμάζει συχνά για τους άλλους, και φθείρει έτσι και την ίδια του την υγεία, όπως ακριβώς φθείρεται, θυμηθείτε το είπαμε προηγουμένως, το σίδερο που από μόνο του γεννάει τη σκουριά και αυτή η σκουριά σιγά σιγά το κατατρώγει. Συχνά, φίλοι ακροατές, λέμε πως εκείνον τον άνθρωπο τον συμπαθούμε, τον άλλον τον άνθρωπο τον αγαπούμε, αλλά και για κάποιον τρίτο λέμε πως τον αντιπαθούμε. Αυτό το σημείο πρέπει να το προσέξουμε. Η αντιπάθειά μας θέλει προσοχή. Γιατί? Διότι συχνά αντιπαθούμε μερικούς ανθρώπους όχι για το τι είναι εκείνοι, αλλά για το τι είμαστε εμείς. Τι θέλω να πω με αυτό? Πως δεν φταίνει οι άνθρωποι, κάποιοι άνθρωποι τέλος πάντων που τους αντιπαθούμε, αλλά φταίμε εμείς που τους βλέπουμε έτσι, που τους εκλαμβάνουμε έτσι ώστε να τους αντιπαθήσουμε. Εκείνοι είναι αυτό που είναι. Εμείς επιβάλλεται να τους δούμε διαφορετικά. Όπως κι αν είναι, ό,τι κι αν είναι, να τους αγκαλιάσουμε, να τους θεωρήσουμε αδέλφια μας, να τους εκλάβουμε ως τον παράδεισό μας. Μισούμε μερικούς γιατί δεν τους γνωρίζουμε και δεν τους γνωρίζουμε γιατί τους μισούμε. Δεν φροντίσαμε ποτέ να ρίξουμε, όπως λέμε απλά, την γέφυρα εκείνη που θα μας φέρει κοντά στους ανθρώπους.
Πολλές φορές βέβαια συμβαίνει αυτό και τότε αντιλαμβανόμαστε το σφάλμα στο οποίο πέσαμε. Γι' αυτό λοιπόν, φίλοι ακροατές, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, πολύ προσοχή και στα λόγια μας και στις παρατηρήσεις μας και στην κρίση μας, αλλά ακόμα περισσότερη προσοχή στο να μην επιτρέψουμε να μπει μέσα μας ο φθόνος και το μίσος. Μετά από αυτήν την όμορφη μουσική ανάπαυλα, αγαπητοί αδελφοί, ακροατές του ραδιοφώνου της Πειραϊκής μας Εκκλησίας στους 91,2 μεγακύκλους των FM και πάλι μαζί στην εκπομπή «Η Σοφία του Λόγου, παρηγοριά στην καρδιά» με τον πατέρα Δανίλη Ψωίνου. Όπως είπαμε και προηγουμένως, σήμερα κοντά μας στη μουσική επιλογή καθώς και στη ρύθμιση του ήχου είναι ο Βαγγέλης ο Σφακιανάκης, τον οποίο ευχαριστούμε πολύ, αλλά και στα τηλέφωνα, στο τηλεφωνικό κέντρο και στους τηλεφωνικούς αριθμούς 210-41-18-602 και 210-41-18-640 η Φίβη Κωνσταντέλου για τις δικές σας παρατηρήσεις και τα δικά σας τηλεφωνήματα. Ανοίγω παρένθεση και θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου όλους εσάς, τους αγαπητούς αδελφούς που μπαίνετε στον κόπο να επικοινωνήσετε μαζί μας, είτε για να μας μεταφέρετε την δική σας ξεχωριστή, εγκάρδια, πηγαία αγάπη, είτε, και ευχαριστούμε ειλικρινά πάρα πολύ για αυτό, να μας κάνετε τις δικές σας παρατηρήσεις. Δεκτές και σεβαστές, τις περιμένουμε φίλοι ακροατές και όλοι μας με τη βοήθεια του Θεού αλλά και με τη βοήθεια τη δική σας προσπαθούμε μέρα με τη μέρα να γίνουμε καλύτεροι, να διορθωθούμε και όσο πιο καλά και όμορφα και θεάρεστα να επιτελέσουμε τούτο το Άγιο έργο στο οποίο η σοφία, η πρόνοια και η αγάπη του Θεού μας έχει τάξει. Κλείνω με την παρένθεση και σιγά σιγά επανερχόμαστε στο θέμα το οποίο προσπαθούμε να προσεγγίσουμε σήμερα μαζί σας. Ο φθόνος. Ξέρετε φίλοι ακροατές, τα προσόντα μας, όλοι μας σαν άνθρωποι έχουμε λιγότερα ή περισσότερα προσόντα. Στην εκκλησιαστική
ορολογία, να το πούμε έτσι, στην εκκλησιαστική γλώσσα το ονομάζουμε τάλαντα. Και ο Θεός Πατέρας κανέναν δεν αφήνει ατάλαντο. Αυτά όμως, τα προσόντα μας, είναι, ξέρετε, ο πλούτος μας που φορολογείται. Σήμερα γνωρίζουμε περισσότερο από ποτέ τι σημαίνει φορολογία και μάλιστα δυσβάστακτη φορολογία. Και ξέρετε, πολλοί πληρώνουν πολλά στην εφορία του φθόνου για αυτή τους την περιουσία. Πολλοί άνθρωποι είναι εκείνοι που δαπανούν από τον εαυτόν τους, από την υγεία τους, στην εφορία του φθόνου, επειδή ο Θεός τους έχει δώσει κάποια χαρίσματα, κάποια τάλαντα. Γι' αυτό μια φορά έλεγε κάποιος πως είναι ωραίο να είσαι πιο άξιος από τους άλλους, γίνεται όμως επικίνδυνο όταν αρχίζουν οι άλλοι να το αντιλαμβάνονται. Είναι αυτό, αγαπητοί αδελφοί, που λέμε συχνά στις μεταξύ μας αναστροφές, πως οι άλλοι άνθρωποι και γενικότερα ο κόσμος δεν χαίρεται με την πρόοδο και την χαρά του άλλου. Είμαστε έτοιμοι μόλις δούμε κάποιον να προοδεύει, μόλις δούμε κάποιον να πηγαίνει μπροστά, να έχει χαρά, να έχει ευημερία, είμαστε έτοιμοι να τον πετροβολήσουμε, να τον λιθοβολήσουμε, να τον στείλουμε στα τάρταρα, να τον φθονίσουμε, να τον μισήσουμε και να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν, ό,τι περνάει από το χέρι μας, αυτός ο άνθρωπος να μην είναι πλέον χαρούμενος, να μην προοδεύει, να μην πηγαίνει μπροστά. Θυμάμαι, λέγοντάς σας αυτά, τούτη τη στιγμή, ένα όμορφο ανέκδοτο, και θα μου επιτρέψετε να το αναφέρω στην αγάπη σας. Ήτανε, λέει, κάποιος πολύ πλούσιος που φώναξε κάποιους ανθρώπους να τους χαρίσει από κάτι και ρώτησε τον πρώτο άνθρωπο, τι θέλεις, τι έχεις ανάγκη, και του λέει, δώσε μου ένα σπίτι. Το έχεις, του λέει, μεγάλο, ευάερο, ευήλιο, πήγαινε να κατοικήσεις. Ρωτάει τον δεύτερο, τι θέλεις εσύ να σου δώσω. Να, λέει, εγώ θέλω μια κατσίκα να την έχω εκεί στην αυλή μου για να μπορώ κάθε πρωί να πίνω φρέσκο γάλα. Α, πανεύκολο, λέει, είναι αυτό. Πάρε την κατσίκα σου να την έχεις. Έρχεται και ένας τρίτος άνθρωπος, φθονερός όμως άνθρωπος, και καθώς τον ρωτάει τι θέλει να του παρέχει, εκείνος ο άνθρωπος της αγάπης που μοίραζε τέλος πάντων τα πάντα στους άλλους, έμεινε εκστατικός όταν, φίλοι ακροατές, του είπε, εγώ δεν θέλω τίποτα να μου δώσεις, απλά θέλω να ψοφήσει η κατσίκα του ανθρώπου που ήρθε πριν από μένα εδώ. Χαριτωμένο ανέκδοτο, αλλά ταυτόχρονα πολύ διδακτικό, διότι δείχνει σε όλους μας πόσο πορώνει την καρδιά μας ο φθόνος και το μίσος. Όποιος έχει φτερά κινδυνεύει να κατασπαραχθεί από εκείνους που δεν έχουν παρά μονάχα νύχια. Συνεχίζουμε τη σκέψη μας, το λόγο μας, φίλοι ακροατές, πάνω σε αυτά που λέγαμε, πάνω δηλαδή σε εκείνη την πραγματικότητα που πολλές φορές συναντάμε όλοι μας, άνθρωποι να χαίρονται με την δυστυχία των άλλων και να λυπούνται όταν οι άλλοι έχουν χαρά. Ένα σοφός μια φορά, αντιμετωπίζοντας και σχολιάζοντας το φαινόμενο και την πραγματικότητα του φθόνου, είχε πει το εξής καλό. Ο φθόνος των άλλων υπήρξε πάντα το θερμόμετρο της αξίας μου. Καλό θα είναι να το θυμόμαστε αυτό. Και είπαμε και προηγουμένως πως οι άνθρωποι που έχουν μια κάποια αξία είναι εκείνοι που γίνονται συχνά πυκνά αντικείμενο μίσους και φθόνου από τους άλλους ανθρώπους. Γιατί, φίλοι ακροατές, κανείς δεν γίνεται εχθρός μας,
εάν πρώτα δεν αναγνωρίσει και δεν ενοχληθεί από την αξία μας. Αυτήν εχθρεύεται. Βεβαίως, όταν συμβεί κάτι τέτοιο, εμείς δεν πρέπει να το πάρουμε επάνω μας, ούτε να θεωρήσουμε πως κάποιοι είμαστε. Απλά να μείνουμε εκεί, έτσι όπως είμαστε, να συνεχίσουμε τη ζωή μας αθόρυβα, ταπεινά και βεβαίως με μια προσοχή και με μια άμυνα προς εκείνον που μας φθονεί, αλλά πολύ περισσότερο με την ζεστή εγκάρδια προσευχή μας και για εκείνον τον ταλέπορο. Και τον ονομάζω ταλέπορο διότι πραγματικά ο άνθρωπος που μισεί, που φθονεί, ο άνθρωπος που δεν έχει ποτέ εμπειρία και γεύση αγάπης είναι πραγματικά δυστυχισμένος και ταλέπορος άνθρωπος. Είπα προηγουμένως πως χρειάζεται προσοχή ο φθονερός άνθρωπος και δεν το παίρνω πίσω. Και δεν το παίρνω πίσω, φίλοι ακροατές, γιατί πραγματικά ένας φθονερός άνθρωπος μπορεί να καταστεί ένας επιζήμιος άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ικανός να προκαλέσει μεγάλο κακό. Γι' αυτό επιβάλλεται να μην φοβόμαστε τον φανερό εχθρό μας, αλλά πολύ περισσότερο τον ύπουλο εχθρό μας. Είδατε τι λέει ο λαός? Σκυλί που γαυγίζει δεν δαγκώνει, αλλά εκείνος ο άνθρωπος που έχει μέσα στο πηγάδι του εαυτού του τον φθόνο και πολλές φορές δεν τον φανερώνει, δεν τον κάνει γνωστό, εκείνος ο άνθρωπος είναι που μπορεί να προκαλέσει το χειρότερο, το μεγαλύτερο κακό και σε μας και στους γύρω μας και παντού. Τον φθονερό λοιπόν να τον φοβόμαστε περισσότερο όταν σωπαίνει παρά όταν μιλάει. Είναι σαν το ηφαίστειο που σιγοβράζει και κάποια στιγμή θα κάνει την έκρηξή του. Έτσι και ο φθονερός άνθρωπος σιγοβράζει και κάποτε θα κάνει την έκρηξη εκτοξεύοντας όχι λάβα ηφαιστειακή, αλλά αυτό που είπαμε προηγουμένως, χολή, εκείνο το οξύ που δηλητηριάζει και καίει τα πάντα στο πέρασμά του. Ένας σοφός παππούς, αγαπητοί αδελφοί, ακροατές του ραδιοφώνου της Πειραϊκής Εκκλησίας, κάποτε έλεγε στο μικρό του εγγονάκι: «Παιδί μου, στη ζωή σου να μη φοβάσαι τον κακό όσο τον κουτό. Από τον πρώτο μπορείς να υπολογίζεις περίπου τι σου μαγειρεύει, από τον άλλο όμως δεν μπορείς ποτέ να προβλέψεις από πού και πώς θα σου έρθει. Είναι απρόβλεπτος». Βέβαια αυτός ο παππούς δεν χρησιμοποιούσε πάντοτε τη λέξη κουτός, έλεγε λοβός ή ζαβός. Ήταν αγράμματος ο παππούς και δεν ήξερε τη λέξη κομπλεξικός. Αν την ήξερε, αυτή θα μεταχειριζόταν, γιατί αυτός είναι ο επικίνδυνος, ο κομπλεξικός. Και εδώ, φίλοι ακροατές, μιλάμε για φθονερό άνθρωπο, δηλαδή για κομπλεξικό άνθρωπο. Ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος δεν μπορεί να αγαπήσει είναι πραγματικά κομπλεξικός άνθρωπος. Βέβαια, δεν πρέπει να λησμονούμε πως η εκδίκηση είναι η ευχαρίστηση του μικρού, του δειλού και του στενοκέφαλου ανθρώπου, δηλαδή αυτό που είπαμε προηγουμένως με μια λέξη, του κομπλεξικού ανθρώπου. Μόνο ένας στενοκέφαλος, μόνο ένας μικρός, μόνο ένας δειλός άνθρωπος μπορεί να ενεργήσει έτσι, μισώντας και φθονώντας στη ζωή του. Διάβασα κάπου το εξής ωραίο: «Υπάρχει κακότης», λέει το κειμενάκι αυτό, «που έχει κίνητρο το προσωπικό συμφέρον. Είναι κακότης ιδιωτελής, αλλά υπάρχει και κακότητα που δεν έχει κανένα συμφέρον. Δεν περιμένει κανένα όφελος από πουθενά.
αυτή είναι κακότητα ανιδιοτελής. Ξέρετε όμως, η δεύτερη είναι η χειρότερη από την πρώτη, γιατί δεν έχει ελαφρυντικά και είναι γι' αυτό περισσότερο αποκρουστική και ασυγχώρητη. Μα θα έλεγε κάποιος, ποια κακότητα είναι δικαιολογημένη και συγχωρηταία? Καμία. Όμως εκείνη η κακότητα που απλά και μόνο γίνεται για να γίνεται είναι περισσότερο αποκρουστική από οποιαδήποτε άλλη. Και βέβαια να ξαναεπανέλθουμε και να ξαναθυμίσουμε αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, πως στο τέλος ο φθονερός και ο κακός βρίσκει τον πελάτου από το ίδιο το όπλο, σκοτώνεται από το ίδιο το όπλο που εκείνος μεταχειρίστηκε. Η μιλόπετρα, όταν δεν έχει να αλέσει κόκκους σιταριού, αλέθει και σπάζει τον ίδιο της τον εαυτό. Έτσι, κάπως έτσι παθαίνει και ο φθονερός άνθρωπος στο τέλος. Βέβαια, να μου πείτε, μέχρι το τέλος τι θα γίνει? Έχει ο Θεός. Σίγουρα δεν μας αφήνει αδιαλόβητους στο πέρασμά του ο φθόνος. Κάτι μας προκαλεί, είτε μικρό είτε μεγάλο. Όμως δεν μας καταστρέφει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αφού δεν μας καταστρέφει, έχουμε περιθώρια να ξανααναλάβουμε τις δυνάμεις μας και να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Ανάμεσα σε δύο φθονερούς ανθρώπους, φίλοι ακροατές, δεν υπάρχει καμιά διάκριση. Δεν υπάρχει ο λιγότερο φθονερός ή ο λιγότερο κακός. Μοιάζουν δύο φθονεροί άνθρωποι, λέει μία παροιμία, σαν ένα ζευγάρι παπούτσια. Ποιο είναι το καλύτερο, το δεξί ή το αριστερό? Μπορούμε να ξεχωρίσουμε ποτέ σε ένα ζευγάρι παπούτσια δικά μας? Ποιο είναι το καλύτερο? Όχι. Κανείς δεν μπορεί να κάνει αυτήν την διάκριση. Κανείς δεν μπορεί να ξεχωρίσει. Ούτε και να προτιμήσει. Κάπως έτσι, ακριβώς μάλλον το ίδιο έτσι, συμβαίνει και ανάμεσα σε δύο φθονερούς ανθρώπους. Και οι δύο έχουν το τίμημα και το βάρος των επιλογών τους, αλλά και των ενεργειών τους. Κάποτε ένας ηγεμόνας ρώτησε έναν πλεονέκτη και έναν φθονερό, οι οποίοι είχαν μίσος μεταξύ τους: «Τι θέλετε να χαρίσω στον καθένα σας?» Ο πλεονέκτης αμέσως έσπευσε να πει: «Σε μένα θέλω να χαρίσεις τα διπλάσια από ό,τι θα χαρίσεις σε αυτόν εδώ», στον φθονερό δηλαδή. Και ο φθονερός τότε είπε: «Τότε σε μένα βγάλε το ένα μου μάτι και δώσε σε αυτόν τα διπλάσια». Είδατε λοιπόν, φίλοι ακροατές, πως ενεργεί κάποιος ο οποίος καταλαμβάνεται από τον φθόνο, ξεπερνάει ακόμα και τον πλεονέκτη, ακόμα και εκείνον τον βαριά, θα λέγαμε, αμαρτωλό άνθρωπο. Ο απαλλαγμένος από την ψυχολογία του φθόνου άνθρωπος, ο υγιής άνθρωπος, προσπαθεί να φτάσει το καλύτερο. Ο κινούμενος όμως από την ψυχολογία του φθόνου, ο άρρωστος άνθρωπος, προσπαθεί να σταματήσει το καλύτερο, να το γυρίσει πίσω και να το φέρει στο δικό του χαμηλό επίπεδο ή ακόμα να καταφέρει στο τέλος να το ποδοπατήσει. Είναι εκείνο που λέγαμε και πριν, πως ο φθονερός άνθρωπος δεν χαίρεται ποτέ με το καλό και την πρόοδο του άλλου. Μια όμορφη ιστορία που σχετίζεται με το θέμα μας μας αναφέρει πως μια φορά είπαν στο βασιλιά της Σπάρτης Άγιοι, έτσι ήταν το όνομά του, ότι υπήρχαν μερικοί συγγενείς του που τον φθονούσαν. Τότε εκείνος κούνησε το κεφάλι του, σκέφτηκε για λίγο και είπε: «Τους λυπάμαι μέσα από την καρδιά μου.
υποφέρουν δύο φορές αυτοί οι άνθρωποι και περισσότερο από τους άλλους ανθρώπους. Υποφέρουν τη μια φορά από τα ελαττώματα που έχουν εκείνοι, κληρονομήσει σαν άνθρωποι, όλοι μας έχουμε ελαττώματα όπως έχουμε και προτερήματα, αλλά υποφέρουν και μια δεύτερη φορά για τις αρετές που έχω εγώ. Πραγματικά, φίλοι ακροατές, ο άνθρωπος του φθόνου και του μίσους υποφέρει, δεν μπορεί να το αντέξει, δεν μπορεί να συμβιβαστεί όταν δίπλα του, πιο εκεί, υπάρχει κάποιος άλλος άνθρωπος στον οποίον αναγνωρίζει κάποια αξία, κάποια τάλαντα, κάποια προτερήματα. Γι' αυτό λοιπόν επιβάλλεται και εμείς να προσέχουμε τη δική μας ζωή, το δικό μας εαυτό, τη δική μας ψυχή, μην γίνει ποτέ έρμεο, μην πέσει ποτέ στην παγίδα του φθόνου, της κακίας και του μίσους. Ολοκληρώνοντας, φίλοι ακροατές, και αυτές τις ταπεινές σκέψεις σχετικά με τον φθόνο, θα ήθελα να σας αποχαιρετήσω και τούτη τη φορά με το εξής σοφό που κάποτε είχε πει ο Αισχύλος: τον άνθρωπο που δεν φθονούν μην τον ζηλεύεις. Γι' αυτό λοιπόν, και αν υπάρχουν και κάποιοι που μας φθονούν, να λέμε αυτό το καταπληκτικό, αυτό το υπέροχο δεν πειράζει, και να προχωράμε, φίλοι ακροατές, αγνοώντας τους, αλλά και προσευχόμενοι για αυτούς τους ταλέπορους, όπως τους ονομάσαμε, ανθρώπους. Χαίρετε. Η σοφία του λόγου παρηγοριά στην καρδιά. Με τον Αρχιμανδρίτη Δανιήλ Ψωίνο.